Γεια σας, καλώς ήρθατε στον τόπο μου, καλώς ήρθατε στη Σάμο. Θα σας φτιάξω μια αγαπημένη συνταγή, μια γλυκιά συνταγή, τον παραδοσιακό μπακλαβά με μπόλικο σουσάμι. Για να πω την αλήθεια, έχω κάνει μια-δυο μικρές παραλλαγές, τον έχω φέρει λίγο στα μέτρα μου, λίγο παραπάνω πορτοκάλι, λίγο σαμιώτικο κρασί που θα μπει στο σιρόπι και πιστέψτε με, θα είναι μια συνταγή η οποία θα είναι απογειωτική και θέλω πάρα πολύ να την δοκιμάσετε. Ξεκινάμε λοιπόν με το σιρόπι, σε ένα μικρό κατσαρολάκι, να βάλω πρώτα φωτιά. Θα προσθέσω νερό. Ο συγκεκριμένος μπακλαβάς τον ονομάζω μπακλαβά παστέλι, διότι θυμίζει πάρα πολύ το παστέλι, δεν έχει πάρα πολύ σιρόπι όπως ο κλασικός μπακλαβάς. Βάζω λιγότερη ζάχαρη, όμως βάζω περισσότερο μέλι, γιατί η Σάμος, όπως είναι γνωστό, παράγει εξαιρετικό και θυμαρίσιο και πευκίσιο μέλι, οπότε βάζω αρκετό μέλι γιατί θέλω αυτά τα αρώματα, τα μελένια. Λοιπόν, το νερό, κρυσταλλική ζάχαρη, θυμαρίσιο μέλι και τώρα θα προσθέσω ένα πορτοκάλι κομμένο στη μέση, αφού το στύψω πρώτα μέσα στο σιρόπι, γιατί θέλω να έχω έντονα αρώματα πορτοκαλιού. Τέλεια. Και 2 ξυλαράκια κανέλας. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε τη γέμιση για τον μπακλαβά. Προσθέτω μέσα το σουσάμι. Τέλεια. Θα προσθέσω μικρό μυστικό που πραγματικά θα απογειώσει τη γεύση του μπακλαβά, μία πρέζα αλάτι. Θα εντείνει τα αρώματα από την κανέλα, από το μοσχοκάριδο και από το γαρίφαλο που θα βάλω. Υπολογίστε περίπου 1/4 κουταλάκι του γλυκού. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Πάει και το πορτοκάλι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να προσθέσουμε μέσα τα μπαχαρικά. Θα προσθέσουμε αυτά τα αφαιρώ. Θα προσθέσουμε τριμμένη κανέλα και τριμμένο γαρίφαλο. Μπόλικη κανέλα, μπόλικο γαρίφαλο. Μην το τσιγκουνευτείτε γιατί έχουμε αρκετή γέμιση. Και θα τρίψουμε και ένα μοσχοκάριδο. Ένα ολόκληρο μοσχοκάριδο. Γενικά το πορτοκάλι αγαπάει τα ζεστά αρώματα από την κανέλα, το μοσχοκάριδο και το γαρίφαλο. Είναι αρκετό. Και θα προσθέσουμε τώρα μέσα λίγη κρυσταλλική ζάχαρη και φρυγανιά. Έτοιμη γέμιση. Ένα καλό ανακάτεμα. Ωραία. Και πάμε τώρα να στρώσουμε τον μπακλαβά. Εδώ έχω λιώσει βούτυρο. Σημαντικό, το βούτυρο θέλω να είναι λιωμένο, αλλά δεν πρέπει να είναι ζεστό. Οπότε το λιώνουμε σε χαμηλή θερμοκρασία και το αφήνουμε να κρυώσει, έτσι ώστε να έχουμε πολύ τραγανά φύλλα και να μην πανιάσουν τα φύλλα τη στιγμή που θα είναι ζεστό το βούτυρο. Κάπου εδώ νομίζω ότι το σιρόπι είναι έτοιμο, οπότε θα κλείσω τη φωτιά και όταν σταματήσει ο βρασμός θα προσθέσω μέσα το λιαστό κρασί, γλυκό κρασί Σάμο. Θα αφήσουμε το σιρόπι, πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, θα αφήσουμε το σιρόπι να κρυώσει. Προσοχή, δεν το βάζουμε στο ψυγείο, με το που κρυώσει εντελώς μπορούμε να το μεταφέρουμε σε ένα άλλο σκεύος, να το σκεπάσουμε με μια διαφανή μεμβράνη ή με ένα καπάκι και να το αφήσουμε στην άκρη μέχρι να το χρησιμοποιήσουμε. Πάμε τώρα να απλώσουμε τον μπακλαβά. Για τη βάση χρειάζομαι 3 φύλλα. Επειδή βλέπετε εδώ το φύλλο είναι λίγο πιο μεγάλο και βλέπετε εδώ έχει σπάσει, δεν με πειράζει καθόλου γιατί δεν θα φανεί τίποτα. Θα βάλω ενδιάμεσα βούτυρο, απλώνω μετά άλλο μισό φύλλο. Η βάση του θέλει 3 φύλλα. Και εφόσον έχω βουτυρώσει και έχω κάνει την βάση του μπακλαβά, τώρα ξεκινάει το παιχνίδι για μένα που είναι το άπλωμα με τα αμύγδαλα και το σουσάμι. Εδώ θέλει χέρι. Εδώ τώρα πάμε εναλλάξ, στρώση, φύλλο και γέμιση.
Τα 2 τελευταία θα τα βάλω σουρωτά, όπως λέμε στη Σάμο. Θα τα κάνουμε πλισέ διαφορετικά. Ιδανικά, αυτό που θέλω να προσέξετε είναι όταν βάλετε και το τελευταίο φύλλο, θα βάλετε μπόλικο βούτυρο στην επιφάνεια του μπακλαβά, μην του τσγκουνευτείτε. Και ένα μικρό μυστικό είναι να αφήσουμε τον μπακλαβά για 1 ώρα. Εγώ όταν έχω χρόνο το αφήνω και για 6 ώρες ή και από βραδείς. Όπως είναι ο μπακλαβάς ομός, το βοηθάει στο να γίνει ακόμα πιο τραγανός και από την υγρασία που θα τραβήξει από το ψυγείο τα φύλλα θα είναι super τραγανά και θα είναι το τέλειο ψήσιμο. Οπότε αν έχετε χρόνο, τουλάχιστον 1 ώρα παρακαλώ, βάλτε το στο ψυγείο. Τώρα, άλλο σημαντικό βήμα. Πριν βάλουμε τον μπακλαβά στο φούρνο και αφού τον έχουμε βγάλει από το ψυγείο, πάμε να το κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Εγώ το κόβω παραδοσιακά σε ρόμβους, μπακλαβαδοτό που λέμε και εδώ στη Σάμο. Σε κάθε κομματάκι μπακλαβά θα βάλουμε παραδοσιακά, όπως βάζουμε και εδώ στο παραδοσιακό μπακλαβά, από ένα γαρίφαλο, από ένα μοσχοκάρφι. Αυτό θα δώσει βεβαίως έξτρα άρωμα σε κάθε κομμάτι μπακλαβά. Η πρώτη φάση του μπακλαβά είναι έτοιμη και τώρα πάμε για το ψήσιμο. Θέλουμε προθερμασμένο φούρνο στους 160 βαθμούς στις αντιστάσεις για 1 ώρα και 30 λεπτά. Ο μπακλαβάς είναι έτοιμος, μόσχο μυρίζει και όπως είναι καυτός πάμε να βάλουμε μέσα το κρύο σιρόπι. Λοιπόν, τα πορτοκαλάκια που έχω μέσα τα αφαιρώ, τα πιέζω κιόλας λίγο για να βγάλουν ό,τι ζουμί έχουν στο εσωτερικό τους και προσθέτω σιγά σιγά το σιρόπι. Ιδανικά αφήνω τον μπακλαβά να κρυώσει εντελώς και μετά το κόβω. Τώρα, εμένα να σας πω την αλήθεια μου αρέσει και ζεστός ο μπακλαβάς, δηλαδή μετά το σιρόπιασμα μου αρέσει να βγάζω το πρώτο κομμάτι και να το δοκιμάσω. Τέλεια. Αφήνουμε τον μπακλαβά να κρυώσει εντελώς, υπολογίστε περίπου θέλει 3 με 4 ώρες. Επίσης ιδανικά αν θέλετε το αφήνετε πάνω από 6 ώρες να σταθεί, να τραβήξει όλο το σιρόπι και μετά σερβίρετε. Εμένα μου αρέσει και σκέτος, αλλά μπορείτε να δοκιμάσετε και μια ωραία μπάλα παγωτό βανίλια. Κοιτάξτε. Έτοιμος μπακλαβάς παστέλι. Λοιπόν, εγώ δεν θα κρατηθώ, θα δοκιμάσω κατευθείαν. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή, να τη φτιάξετε. Είναι εύκολη, μοσχομυρίζει παράδοση, μοσχομυρίζει Σάμο. Σας χαιρετώ από το Γκάμπο Βρυλιωτών και από τη Σάμο. Να είστε καλά.